COVID οι καταναλωτές άρχισαν να αγοράζουν με διαφορετικό τρόπο. Δηλαδή, τα capital control και ο COVID ουσιαστικά άλλαξαν, και θα το δούμε αυτό τώρα, την προσέγγιση των καταναλωτών σε σχέση με τις αγορές τους. Επομένως, τα ερωτήματα που θέσαμε εμείς ξεκινώντας αυτή την έρευνα ήταν τα εξής. Ποια είναι η έκταση της χρήσης της κάρτας σήμερα σε σχέση με λίγα χρόνια πριν? Γιατί και πότε επιλέγουν οι καταναλωτές να χρησιμοποιήσουν την κάρτα ακόμα σήμερα? Ποιοι είναι αυτοί που χρησιμοποιούν το ψηφιακό πορτοφόλι? Πόσο ανοιχτοί είναι οι Έλληνες στη χρήση νέων τεχνολογιών για τις αγορές εμπορευμάτων και πόσο αυτές οι αγορές συνδέονται με χρήση κάρτας? Και τέλος, ποια είναι τα προϊόντα που αγοράζουν διαδικτυακά? Όλα τα προϊόντα τα αγοράζουν. Επομένως, ας ξεκινήσουμε την παρουσίαση. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να ευχαριστήσω την κυρία Ρανίκο για την πολύ καλή παρουσίαση των αποτελεσμάτων της έρευνας, που μας έδειξαν πολλά πράγματα σχετικά με τη χρήση των ψηφιακών πληρωμών στην ελληνική αγορά. Ένα πολύ σημαντικό αποτέλεσμα για μένα είναι ότι οι ψηφιακές πληρωμές καθιστούνται ως ο βασικός τρόπος συναλλαγών στην Ελλάδα. Είδαμε ότι σχεδόν 7 στις 10, το 65% προτιμά συναλλάσσεται με κάρτες πολύ ή πάρα πολύ από το 2019 και μετά, ιδιαίτερα μετά την πανδημία. Επίσης, το 80% των καταναλωτών παίρνει πάντα μαζί την κάρτα ή το ψηφιακό πορτοφόλι του όταν βγαίνει από το σπίτι προκειμένου να κάνει μια συναλλαγή. Είναι δύο πάρα πολύ χαρακτηριστικά αποτελέσματα της έρευνας. Οπότε η άνοδος των ψηφιακών πληρωμών είναι εμφανής. Η Ευρωπαϊκή Τράπεζα έχει παρατηρήσει ότι η μείωση της χρήσης του μετρόστιου από το 2019 και μετά στην Ελλάδα είναι εμφανής και η έρευνα σήμερα το επικυρώνει αυτό το αποτέλεσμα. We do witness in a number of geographies the so-called digital divide. This is exactly what you mentioned, the aging population and the rate of adoption with elderly people compared to the young generation. So yes, that has an influence. And in Greece, as we saw also from the results of the survey, it's very clear. So the digital natives, some like self-explanatory actually, the younger people. So what needs to be done and what we all do, and as a whole, as also with you, with the supported media, we need to bring the necessary level of explanations, education, so that they overcome the fear